Έλα Μέρκελ, έλα. Έχουμε κρέας, έλα Μέρκελ. Έχουμε πόντικο κρέας και τρέλα Μέρκελ, έλα. Σε έκανε καλά ο Ομπάμα, Ο Ομπάμα σούσα καθόμαστε στον Ομπάμα. Έτσι περνάνε οι Έλληνες ταξιτζίδες απλήρωτοι εδώ και ένα χρόνο. Να πάνε να γαμηθούν όλοι. Νίκος Βαρβάτσος. Κάτσε λίγο να δούμε το τατού. Power. Αυτό το τατού το έχω χαζεί. Συγγνώμη κύριε, εσείς με τις ελιές έχετε καμιά συγγένεια με το Σιμίτη? Πρώτα ξαδέρφια. Καλό.